κάνουν παρουσίαση, πες το ανθρώπους εδώ που είναι. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος, Κυριλίδης Rockstar. Εδώ η παρέα μας είναι η μουσική. Ποιοι είναι οι μουσικοί, πες τους. Ο Αχιλλέας και ο Γιάννης στην κιθάρα. Ωραία. Ο Κώστας στο μπουζούκι και ο Νίκος στα τύμπανα. Και από εδώ δίπλα μου ο Κώστας και δίπλα μου η μαμά μου. Τέλεια. Πάμε να ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος του τραγουδιού. Τέλεια. Πάμε. Μπράβο!